Λοιπόν, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast 19-19. Σήμερα είναι πολύ μεγάλη χαρά μας γιατί έχουμε μαζί μας τον κύριο Νίκο Οικονομίδη. Λοιπόν, και καλώς ήρθατε. Δική μου χαρά, ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθατε και να πούμε ότι τον φέραμε επειδή έχει ποντιακό επίθετο, όχι για κάποιον άλλο λόγο. Αλλά δεν είναι πόντιος όμως. Ναι, πρέπει να είναι... Κοίτα, το όνομα Οικονομίδης έχει βγει από το επίθετο, από το επίθετο οικονόμου μάλλον. Ναι. Και ο γιος του οικονόμου είναι ο Οικονομίδης. Να μας πείτε αυτή την ιστορία τώρα που μας λέγατε λίγο πριν, ότι παλιά στους καταλόγους που... Ναι, βέβαια. Ναι, πρόσεξε. Αυτή είναι μία θεωρία. Ο γιος του Οικονομίδη είναι ο Οικονομάκης, άμα τα κριτικός. Ναι. Ο παππούς λοιπόν ο οικονόμου ήταν βαθμός της εκκλησίας που κρατούσε τα λεφτά, ας πούμε. Ο παππούς. Και η άλλη θεωρία είναι το ίδιο, είναι αρχαιοελληνικό βεβαίως. Εμάς η καταγωγή μας, οι προπάδες, πάπουδες ας πούμε και τα λοιπά, είχαν έρθει από Αμοργό, όπως και σε όλες τις μικρές Κυκλάδες. Έχουν κατοικηθεί από 4 ανθρώπους που ήρθαν από την Αμοργό και κατοίκησαν αυτά τα νησάκια που ήταν υπό την επίβλεψη τότε της Παναγίας της Χοζοβιώτισσας. Και από ό,τι λέει η ιστορία, ότι ήταν το νησί Σχοινούσα γεμάτο σκήνα, το κάψανε, το χωρίσανε με ένα σταυρό σε 4 μέρη και πήγε ο καθένας, πήρε το 1/4, ας πούμε. Ήταν ένας Οικονομίδης, ένας νομικός, ένας κοβέος και ένας Σίμος. Στη Σχοινούσα τώρα λέμε. Ναι, είναι δύσκολο να ψάξεις να βρεις τη ρίζα σου πίσω. Εγώ κάποτε που το έκανα με αυτή τη Heritage, μια εφαρμογή που κάνεις και DNA και τα λοιπά, ήταν ωραίο. Στην αρχή έφτιαχνα το γεωλογικό μου δέντρο, έγραφα τον παππού μου, τα παιδιά του, το αυτό. Όταν πήγα όμως και στη γιαγιά, η οποία η γιαγιά ήταν από την Κάλυμνο και είχε βρεθεί στη Σχοινούσα, εντάξει, εκεί σηκώ στα χέρια ψηλά και ένιωσα πόσο σταγόνα στον ωκεανό είμαστε. Γιατί ο καθένας λέει είμαι ο Νίκος Οικονομίδης και νιώθει ότι είναι, ξέρω εγώ. Και άμα το δει λίγο φιλοσοφικά θα δει ότι είναι μια σταγονίτσα στον ωκεανό. Και πριν από αυτόν υπήρχαν άλλοι τόσοι και άλλοι τόσοι. Και χάνεσαι. Και σταμάτησα, το σβήσα αμέσως, φοβήθηκα και το... Ναι. Δεν το συνέχιζα το. Δεν λέει. Και μου έκανε πολύ καλό μάθημα όμως. Έτσι μου έκανε μια καλή πρόταση ότι φίλε, εντάξει, κάνε αυτό που είναι να κάνεις. Στη Σχοινούσα ζήσατε? Γιατί τώρα πριν μας λέγατε ότι έχετε ζήσει και στην Αθήνα. Βέβαια, έχω ζήσει. Μεγαλώσατε στη από τα 0 μου χρόνια μέχρι τα 5 στην Ηλιούπολη και από τα 5 μέχρι τα 12 που έβγαλα το δημοτικό στη Σχοινούσα. Και μετά έφυγα, πήγα 1 χρόνο στην Άξο για γυμνάσια τότε που φεύγαμε. Ναι. Και μετά στην Αθήνα. Μετά που ξανά φύγα από την Αθήνα, γιατί έφυγα 4 χρόνια, πήγα στοιχείο, ξαναγύρισα πίσω στην Αθήνα. Τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε είμαι στην Πάρο. Ζω στην Πάρο. Την καλύτερη δουλειά κάνετε. Και δεν σκοπεύετε να φύγετε? Όχι, ζωάρα, πολύ ωραία. Ξέρεις, το πιο όμορφο πράγμα στον άνθρωπο είναι να ξυπνάει και να πηγαίνει με τα πόδια. Ναι. Να πηγαίνει με τα πόδια στο φούρνο, να πηγαίνει να πιει ένα καφέ, να μιλήσει. Όταν πρέπει να πει στο αμάξι να οδηγήσεις 1-1,5 ώρα, είναι ένα θέμα αυτό. Δηλαδή σε αποσυντονίζεις, τώρα το χρόνο σου είναι πρόβλημα. Από τη Σχοινούσα όσο ήσασταν παιδί, θυμάστε κάποιο ας πούμε βίωμα, κάποιο ερέθισμα που να σας έκανε και μετέπειτα να ασχοληθείτε με τη μουσική πιο ενεργά? Μόνο μουσικές άκουγα. Γιατί έρχεστε και από μουσική οικογένεια. Ναι. Μα ερχόταν σπουδαίοι παίχτες και παίζανε στο νησί και τους έβλεπα τέτα-τέτ και δίπλα-δίπλα, χωρίς ενισχυτές, φυσικά, στα καφενεία. Φυσικά, Βέβαια. Και το έχω αυτό πάρει σαν προσλαμβάνουσα απίστευτους παίχτες παλιούς, εντελώς αυθεντικούς τύπους που παίζανε απίστευτα. Και όλο αυτό σφουγγάρε εγώ, όπως επίσης είχα και την τύχη να ακούω σπουδαίους ψάλτες. Είχαμε 2 ψάλτες
Στη Σκηνούσα ο ένας ήταν ο ανεγνώστης. Το Παρατσόκλου ήταν νομικός, λεγόταν στο επίθετο, αλλά το ανεγνώστη. Λοιπόν, και ο άλλος νομικός ήταν ένας. Αείμνηστοι και δυο. Εσείς ξέρετε να ψέλνετε, έτσι που τους ακούγατε? Όχι, αλλά άκουγα τους ήχους, γιατί η μάνα μου ήταν θρήσκα και με πήγαινε στην εκκλησία και μάλιστα ήταν η δοκιμασία μου σαν παιδάκι. Ήμουν όρθιος, γιατί τότε δεν ξέραν ότι τα παιδιά πρέπει να κάθονται και οι όρθιοι να είναι μεγάλοι. Και καθόμουν λοιπόν, άκουγα όλους τους ήχους, πάρα πολύ σωστούς, αφού τώρα με ακούω κάποιος και ψέλνει και δεν ψέλνει καλά, που τρελαίνομαι, τον κλείνω. Και άκουγα και το πιο όμορφο που θυμάμαι και η πιο ωραία φράση ήταν του παπά, όταν τελείωνε έλεγε «Καλημέρα σας, βοήθειά σας και εισέτη πολλά». Μόλις άκουγα αυτό ένιωθα ότι έφυγε αυτό το βάρος. Πάμε για μπάλα τώρα. Ναι. Ήταν δεδομένο ότι αφού έρχεστε και από μουσική οικογένεια και έπαιζε και ο μπαμπάς και ο παππούς βιολί και νομίζω και ο προπάπους λίρα. Ναι. Ο προπάπους ο Κώστας έπαιζε, ο Μάρκος έπαιζε λίρα, ο παππούς ο Κώστας βιολί, ο πατέρας μου βιολί, εγώ βιολί. Δεν ήταν δεδομένο όμως ότι θα ασχοληθείτε και εσείς με τη μουσική? Όχι καθόλου, ποτέ δεν μου είπε ο πατέρας μου πάρε να παίξεις. Μάλιστα το έχει ψηλά το βιολί σε μια ντουλάπα και ποτέ δεν το είχα πιάσει. Έφτιαχνα μόνος μου όργανα στο νησί, θυμάμαι, και έφτιαχνα έτσι και έπαιζα, ας πούμε, γιατί μ' άρεσε αυτό. Από εκεί και μετά, όταν μεγάλωσα, δηλαδή μετά τα 12, όταν είδε ότι εγώ παίζω ένα μπουζούκι, με τρόπο ήρθε και μ' άφησε το βιολί. Αυτό θα έλεγα τώρα. Θα έλεγα πώς και δεν παίξατε λαούτο ή αν έχετε ασχοληθεί με άλλο όργανο. Λαούτο έπαιζα. Παίζατε. Τώρα, συγγνώμη που το λέω, δεν πρέπει, αλλά έπαιζα. Γιατί επειδή από μικρός έφτιαχνα όργανα και είχα το δεξί χέρι πάρα πολύ καλά. Ναι. Δεν ήξερα μόνο από αριστερά τι πατάνε. Και θυμάμαι μια χρονιά, είναι αείμνηστος και αυτός που έπαιζε λαούτο, ο αρχαίος, ο Νικήτας ο νομικός, ο οποίος έχει ένα λαούτο φοβερό του Κουπελιάδη και παίζει. Και εμείς είμαστε παρέα τώρα και λένε τα κάλαντα. Και κάθεται και του αλλάζει κορδές, κορδίζει και του λέω εγώ θα μου το δώσεις να παίξω? Και μου λέει ο Νικήτας, ξέροντας ότι είμαι ο γιος με αυτόν που έπαιζε τα κείμη, ήταν με τον πατέρα μου και παίζαμε αυτοί. Ναι. Μου λέει, ξέρεις, άμα ξέρεις να παίξεις, μου λέει θα σου το δώσω. Για να πω τα κάλαντα τώρα, του το ζήτησα. Και δεν ξέρω, του λέω πού να κρατήσω. Και μου λέει εδώ στο μάστορα. Ο μάστορας είναι μια θέση στο λαούτο, πατάς μία χορδή. Ναι, η ανοιχτή, ναι. Οπότε με ακούει μάλλον ότι παίζω το έπο κανονικότατα. Μου λέει έγινε, πάρ' το, φύγε εκεί με τα κάλαντα παίζοντας λαούτο. Δηλαδή το ρυθμό τον είχα και τώρα παίζω λαούτο. Ναι. Είναι απαραίτητο όργανο. Δεν μπορεί να παίζεις βιολί χωρίς να ξέρεις λαούτο. Όλοι οι βιολιστές, να ξέρετε, παίζουν πολύ ωραίο λαούτο. Με ωραίο παλμό και πολλά. Γιατί ξέρουν πώς είναι η μελωδία, οπότε ξέρουν πώς να τη συνοδεύσουν. Εσείς έχετε ασχοληθεί, αν δεν κάνω λάθος, και με το κλασικό βιολί. Ναι, πολλά χρόνια, έχω σπουδές. Πιστεύετε ότι είναι απαραίτητη η γνώση του κλασικού βιολιού για κάποιον που παίζει παραδοσιακό βιολί? Ναι, ασφαλώς και είναι απαραίτητο, τα πάντα είναι απαραίτητα. Τα πάντα. Και μιλάω και μιλάω περισσότερο και για τη διδασκαλία. Δηλαδή, κοιτάξτε, αν χρειάζεται κάποιος να το γνωρίζει και να το διδάσκει κιόλας. Η μουσική είναι ένα ατελείωτο χωράφι που λέμε. Και έχει πάρα πολλά πράγματα. Θεωρίες, αρμονίες, ιστορίες, αυτά όλα πρέπει να τα ξέρει ο μουσικός. Η κλασική σχολή λοιπόν τα έχει αυτά καταγεγραμμένα, έχει βιβλία, έτσι. Ενώ εμείς στην Ελλάδα και σε άλλα μέρη δηλαδή είμαστε αυτό που λέμε προφορική παράδοση. Ωραία είναι η προφορική παράδοση, αλλά να έχεις απέναντί σου κάποιον να σου την παραδώσει. Σωστό. Όταν δεν έχεις, τι κάνεις? Μετά πες ότι έχεις κάποιον που σου παραδίδει την προφορική παράδοση απέναντι. Ωραία, είσαι ένας καλός μάστορας δηλαδή. Μαθαίνεις και παίζεις. Για να αποκτήσει αυτό το πράγμα επιστημοσύνη, πρέπει να πας και να το σπουδάσεις. Δηλαδή, έμαθες να χτίσεις ένα τοίχο, πήγαινε τώρα να δεις και νόμους της στατικής και τι λέει ο Α, ο Β, να το κάνεις τέλειο, να βάλεις μέσα σε αυτό το αυθεντικό που ξέρεις, να το κάνεις πολύ όμορφο. Άρα όλα χρειάζονται. Και όχι μόνο χρειάζονται, είναι απαραίτητα για να εξελιχθείς. Διαφορετικά θα είσαι μια κακή απομίμηση αυτού που άκουσες, ας το πούμε. Ναι. Αυτό.
Και δεν έχει να φοβηθεί και κάτι η προφορική παράδοση από τη γραμματοσύνη, ας πούμε. Όχι, το πιο ίσα-ίσα φοβερό. να ενισχύει. Το πιο φοβερό είναι ότι αν προχωρήσει, ας πούμε, στην κλασική μουσική και πας στην αρμονία του Μπαχ, που είναι η καλύτερη αρμονία, έτσι, και δεις ότι αυτή την αρμονία παίζει και ένας λαουτιέρης, τότε τρελαίνεσαι, λες, οπα, εδώ είναι. Ναι. Έτσι, λοιπόν, γιατί εκεί βασίστηκε, είναι η παγκόσμια αρμονία, δεν είναι δηλαδή κάτι που, ενώ αν δεν το ξέρεις αυτό, εντάξει, έρχεται ένας πιανίστας μπροστά σου, κάνει ένα ανεπτυγμένο ακόρντο και λες, οκ, εντάξει, εγώ παίζω ένα απλό λαουντάκι, παίζω ένα ρε σόλ και πώς να σου πω, νιώθεις κατωτερότητα, ενώ δεν είναι έτσι. Αν διαπιστώσεις ότι αυτό που παίζει αυτός είναι ακριβώς αυτό που παίζεις εσύ, τότε είσαι στον καλό δρόμο. Ναι. Και σέβεσαι και τα δύο, γιατί το ένα είναι ανεπτυγμένο και το άλλο όχι, αλλά με την μελωδία που κάνουν οι μουσικοί, το βιολί, το κλαρίνο, ξέρω εγώ, δημιουργούν την αρμονία του Μπαχ. Την παγκόσμια αρμονία δηλαδή, έτσι, γιατί δεν είναι του Μπαχ ακριβώς. Ναι. Αυτό. Εσείς επειδή πήγατε και στο Δύο Αθηνών, σπουδάσατε κλασικό βιολί, αλλά έχετε και το βίωμα μέσα σας. Ναι, μα εγώ πήγα εκεί, δεν πήγα για να μάθω εγώ να παίξω. Ναι. Πήγα για να τυλιπίσουν τεχνική μου. Πιο πολλά, ας πούμε, πράγματα και βιώματα, πού θεωρείτε ότι τα πήρατε? Στο Δύο Αθηνών και στο κλασικό βιολί ή στο νησί και στο πάλκο? Στο νησί, γιατί το βίωμα το βίωμα έχει τόσες προσλαμβάνουσες που δεν μπορεί καμία σχολή στον κόσμο να σου διδάξει. Γιατί άμα ήταν έτσι, υπάρχουν σχολές στην Αμερική απίθανες, Ναι. που έχει τα πάντα, αλλά δεν μπορεί να σου διδάξει τώρα την ώρα που βλέπεις τον άλλο και χορεύει και ερωτεύεται και του πέσει ένα μπάλο και ξαφνικά χορεύουν δύο που, γιατί οι εποχές παλιότερα ήταν διαφορετικές, δεν είναι όπως τώρα, έπρεπε να ενδιαφέρεις για μια κοπέλα να χορέψεις και από κάτω έπρεπε ο πεθερός σου ο μελλοντικός να σε κεράσει, να δείξει, σου λέει και εγώ σε θέλω, σου λέει, οκ, κατάλαβες. Αυτό άμα το βλέπεις και παίζεις τον μπάλο, είναι πολύ διαφορετικό από το να βγει τώρα ξερά ένα ζευγαράκι, ξέρω εγώ, από ένα χορευτικό και να σου παίζει ένα μπάλο. Καμία σχέση. Αυτό πρέπει να το πάρεις για να μπορέσεις μετά να παίξεις ένα μπάλο και να δώσεις αυτή τη ζωή, τις παραστάσεις της ζωής. Αυτά είναι προσλαμβάνωσες που μόνο σε αυθεντικό περιβάλλον μπορείς να τις πάρεις. Ναι. Η ιδέα των καταγραφών πώς ξεκίνησε? Γιατί έχετε καταγράψει τώρα σκοπούς από τα νησιά. Ναι. Νιώσατε ποτέ ότι υπάρχει η ανάγκη να διασωθούν κάποιοι σκοποί υπό την απειλή εξαφάνισής τους, ας πούμε, με το πέρασμα των χρόνων? Ακριβώς αυτό. Την ώρα δηλαδή που έγραφα εγώ σουξέ της εποχής, καινούργια τραγούδια δικά μου, τον ίδιο χρόνο, γιατί αυτά είναι για του λόγου του αληθές δηλαδή, τον ίδιο χρόνο έκανα, ξέρω εγώ, την ώρα που έκανα το Γιάντα να με θέλεις Γιάντα και το όπα και άλλα τέτοια, έγραφα το πέρασμα στα Κύθυρα. Τον ίδιο χρόνο, δηλαδή δεν με εντυπωσίαζε εμένα το σουξέ, επειδή όλος ο κόσμος έλεγα, εγώ υπηρετώ μια μουσικοχορευτική παράδοση και έχω χρέος να βοηθήσω για να βάλω πλάτη και να κάνω αυτό που πρέπει. Και πήγαινα λοιπόν στα Κύθυρα, έκανα τις έρευνές μου και όλα αυτά και έγραφα παραδοσιακά. Και γιατί το βλέπα σαν χρέος, δηλαδή πώς να σας πω τώρα, είσαι ταξιτζής και οδηγάς το ταξί σου. Δεν έχεις χρέος να το καθαρίσεις, να το φροντίσεις, γιατί θα έρθει ένας πελάτης μέσα. Ναι. Αυτό το πράγμα λοιπόν, έβλεπα ότι αυτό είναι το σπίτι μου, αυτό πρέπει εγώ να το γράψω με ένα σημερινό τρόπο, να το φέρω στο παρόν. Και αυτό έκανα και πήγε σε όλη την Ελλάδα. Και βέβαια δεν είχα εγώ στο μυαλό μου ότι αυτό θα πήγαινε σε όλη την Ελλάδα και τόσο ωραία και τόσο. Δηλαδή μετά από πόσα χρόνια τώρα είναι αυτή η ιστορία που λέμε, θα έρχονται, ξέρω εγώ, νέα παιδιά και θα μου ζητάνε το μεσαρίτικο γιατί το ακούσανε από το δίσκο και τους άρεσε. Και το έκανα από χρέος δηλαδή, και έκανα και άλλα πράγματα που δεν μ' αρέσει να τα λέω. Δεν μ' αρέσει να περιευτολογώ. Αλλά το έκανα γιατί ήταν η δουλειά μου και είχα χρέος να το κάνω. Καθαρά από χρέος, σας το λέω. Δηλαδή δεν το έκανα για να κάνω καινούργια επιτυχία, γιατί έχω το χάρισμα της σύνθεσης και μπορώ να ξέρω ποιο τραγούδι είναι για να γίνει επιτυχία και ποιο δεν θα γίνει ποτέ επιτυχία. Αυτό το ξέρω. Δηλαδή δεν μπορώ να σας το πω έτσι. Και κάποια στιγμή λοιπόν κάνω ένα δίσκο και λέω θα κάνω αυτό για να γίνει επιτυχία, να βοηθήσει και το άλλο που είναι ένα πολύ ωραίο τραγούδι και θέλω να πάω προς τα εκεί, ξέρω εγώ, τον κόσμο. Πάντα μέσα στα πλαίσια της μουσικής μας. Αυτοί οι δίσκοι αν δεν είχαν γίνει,
Πού πιστεύετε ότι θα ήταν σήμερα αυτή η σκοπή? Π.χ. ο Μεσαρίτικος ή από το πέρασμα στοιχείου που κάνατε? Δεν το έχω σκεφτεί αυτό. Φαντάζομαι ότι θα υπήρχαν κάποιες εκτελέσεις, ας πούμε, παραδοσιακές, όπως με τον Ικαριώτικο. Ο Ικαριώτικος, ας πούμε, έχει γίνει εμβληματικός, δεν ξέρω πόσα εκατομμύρια. Πριν υπήρχαν Ικαριώτες που παίζαν τον Ικαριώτικο, αλλά κάπως... Δεν ήταν ευρέως γνωστό στην Δεν ήταν το ευρέως γνωστό, είναι και λίγο μεταξύ μας λίγο φαλτσαδούρα, είναι και λίγο αλόκοτο, δεν έχει τιμήνα τετραγωνισμό, είναι δύσκολο να το καταλάβεις εσύ που δεν έχεις τον κώδικα του Ικαριώτη. Ναι. Ήταν δηλαδή για τοπικό επίπεδο. Ναι. Εγώ το έκανα έτσι να φύγει, να πάει προς όλους, να το καταλάβουν όλοι, γιατί όλοι οι εγκέφαλοι μαθηματικά σκέφτονται. Εγώ να πω τώρα κάτι, όσες φορές παίζουμε και σε χορευτικά, ας πούμε, που μας στέλνουν συγκεκριμένες εκτελέσεις να βγάλουμε, τα ξέρετε. Πάντα ό,τι έχει να κάνει με νησί είναι η Οικονομίδης εκτέλεση. Ό,τι έχει να κάνει. Μάλλον γι' αυτό που λέει. Γι' αυτό λέω που θα ήταν σήμερα. Είναι λογική η μουσική μας, παιδιά, είναι λογική, είναι μαθηματικά. Ωραία, αυτό τώρα δίνει πάσα και για κάτι που σκεφτόμουν. Πόσο έχετε επέμβει εσείς καλλιτεχνικά σε αυτούς τους σκοπούς? Έχω επέμβει. Δηλαδή υπάρχει πόσο έντονο είναι το προσωπικό στοιχείο? Βέβαια, πάρα πολύ, αλλά δεν ξεφεύγω από εκεί, από το παρόν. Δηλαδή με λίγα λόγια, εγώ ακούω ένα κομμάτι παραδοσιακό και σκέφτομαι αν είναι σωστό, αν πρέπει να το διορθώσω. Γιατί κάποια κομμάτια είναι τέλεια και κάποια κομμάτια θέλουν διόρθωση. Σωστό σύμφωνα με τις δική σας αρισκία ή της τοπικής? Όχι για να μ' αρέσει ή να μην μ' αρέσει. Εγώ έχω φτάσει, ας πούμε, με τη μελέτη που έχω κάνει και μπορώ σε μια μουσική να σου πω αν είναι σωστή ή λάθος. Αλλά με ποια έννοια? Αν συμβαδίζει με τα μαθηματικά. Αν είναι δηλαδή όχι το τι μας αρέσει, τι όχι. Αν είναι μαθηματικά σωστό. Προσέχετε αυτό που σας λέω. Η αρμονία, η μουσική, ας σας το πω διαφορετικά να είναι πιο εύκολο. Στην αρχαία Ελλάδα για να μάθεις μουσική πρέπει να ξέρεις γεωμετρία, πρέπει να ξέρεις φυσική, πρέπει να τα ξέρεις όλα για να πας. Γιατί η μουσική είναι η συνάθρηση όλων αυτών των επιστημών. Ναι. Αν λοιπόν εγώ βγω και βγάλω ένα κομμάτι, όπως κάποτε, δεν λέω όνομα, είναι μια τραγουδίστρια και έρχεται, κάνουμε πρόβα και έχει ένα κομμάτι το οποίο εγώ, αν δεν κοιτούσα την παρτιτούρα να το παίξω, ήταν αδύνατο να το παίξω. Γιατί είχε σκαλοπάτι. Επειδή ο κύριος Τυγουργός, συγγνώμη, δεν πειράζει, είχε ένα σκαλοπάτι, ας πούμε, και της λέω: βρε κοπέλα μου, πού πας με αυτό το κομμάτι? Όταν εγώ που είμαι μουσικός, που είμαι πρακτικός μουσικός και δουλεύει το αυτί μου καλά, πρέπει να το διαβάσω γιατί αλλιώς θα πέσω έξω. Ποιος άνθρωπος θα το ακούσει? Ήταν δηλαδή αυτό δυσαρμονικό. Οπότε ένας εγκέφαλος που είναι από κάτω και τα ακούει αυτό, σκέφτεται, δεν καταλαβαίνει. Καταλάβες? Ναι. Πρέπει λοιπόν, υπάρχουν λοιπόν κάποιοι κανόνες. Τι να κάνουμε τώρα? Δεν είναι δηλαδή αυτό επειδή το θέλω εγώ. Είναι οι κανόνες, πώς σου πω. Ένα και ένα κάνουν δύο που λέμε, έτσι. Αν αυτό λοιπόν δεν είναι σωστό, και είναι δύσκολο να το εξηγήσω αυτό τώρα γιατί είναι πολλά μαθήματα. Είναι φιλοσοφική συζήτηση. Ναι, αυτό δηλαδή πρέπει να είναι κάτι αρμονικό. Δηλαδή να έχει σωστά και τα μαθηματικά του και το συναίσθημα και το ένα και το άλλο. Να έχει μια μορφή αρμονική. Αν αυτό λοιπόν δεν είναι δυσαρμονικό πρέπει να το φτιάξεις. Και έχω πολλά παραδείγματα να σας πω. Δηλαδή τώρα τελευταία άκουγα το κομμάτι, όχι τώρα τελευταία, χρόνια. Το «Γιασεμί στην πόρτα σου, Γιασεμί μου», παραδοσιακό της Κύπρου. Μα όλες οι εκτελέσεις για μένα ήταν λάθος. Όχι, από πολύ ωραίες φωνές και μάλιστα αν προσέξετε το κομμάτι αυτό πάντα οι τραγουδιστές μπαίνουν στην αρχαία πιατσέρ και το λένε και μετά μπαίνει η ορχήστρα με το ζόρι γιατί είναι λάθος ρυθμικά. Και συζητούσαμε με μια κοπέλα και της λέω, της Αναστασίας Φεργαδιώτη, της λέω: Αναστασία, θες να φτιάξουμε το κομμάτι αυτό, να το γράψουμε κι εμείς όπως εμείς θεωρούμε ότι είναι σωστό και να υπάρχει? Ναι, μου λέει, και το φτιάξαμε λοιπόν, το πήρε ένα ωραίο εφτάρι, το κάνει μπαμ, ας πούμε, το «Γιασεμί στην πόρτα σου, Γιασεμί μου», είναι εφτάρι. Ναι. Άμα το κάνεις τεσσάρι, το «Γιασεμί στη κόντρα» είναι. Έτσι. Ναι. Τέτοια δηλαδή πράγματα τα οποία κάθεσαι και μέχρι εκεί. Γιατί αν το πας πολύ, πας δηλαδή να το διασκευάσεις για να κάνεις εσύ τον έξυπνο, την έχεις πατήσει. Ναι. Αν μπορείς. Υπάρχουν δύο περιπτώσεις σε αυτές. Όταν παίζω ένα παλιό κομμάτι, προσπαθώ
συντονιστώ με τον άνθρωπο, αυτό το μεγάλο μουσικό που το σκέφτηκε. Γιατί πίσω από όλα μας τα κομμάτια είναι πολύ μεγάλη μουσική που ξέρουν πάρα πολύ καλά. Γιατί ακούω τώρα τελευταία ότι είναι η παραδοσιακή μουσική, μαζευόμαστε όλοι μαζί και κάνουμε αυτά. Είναι κολοκύθια ντούμπαρε. Είναι ένας μεγάλος που ξέρει πολύ καλά τη δουλειά του και μαζευόμαστε στη συνέχεια εμείς και όπως το αντιλαμβανόμαστε. Άλλος το χαλάει, άλλος το φτιάχνει. Λοιπόν, μέσα στην πάροδο του χρόνου λοιπόν, έρχεται ένα κομμάτι το οποίο ή θα έρθει διαστρεβλωμένο, ας πούμε, και παρεκμασμένο, ή θα έρθει ακόμα πιο καλά ζυγισμένο και από την πρώτη εκτέλεση. Εγώ λοιπόν κάθομαι κάτω, σκέφτομαι και αν τα καταφέρω και βρω τι ήθελε να πει ο συνθέτης, νιώθω ο γίγαντας. Αν δεν τα καταφέρω, νιώθω σταγόνα στον ωκεανό. Λέω, εντάξει, δεν μπορώ. Συμβαίνει και αυτό όμως. Βέβαια. Λογικό είναι. Τις πιο πολλές φορές. Ναι. Τις πιο πολλές φορές. Εσείς πήρατε μέσα σε αυτό που λέμε στην καλλιτεχνική παρέμβαση, ας πούμε, και στα κομμάτια και στους δίσκους, στις καταγραφές, πήρατε, ας πούμε, μια καλλιτεχνική παρέμβαση, ήταν ότι καθιερώσατε στον ήχο σας το σαντούρι. Ναι. Δηλαδή είναι αναπόσπαστο κομμάτι της κομπανίας πλέον. Ναι. Που νομίζω δεν είναι, ή ήταν σε μια τάση, ας πούμε, λιγότερο, το βλέπαμε λιγότερο, ή δεν ήταν το ευρέως γνωστό, νομίζω, πριν από εσάς. Ναι. Γιατί το σαντούρι συγκεκριμένα και τι σας έδωσε και εσάς ηχοχρωματικά, ας πούμε, ρυθμικά? Ναι. Να σου απαντήσω φιλοσοφικά, ας πούμε. Όπως θέλετε. Καταρχήν οι κομπανίες οι παλιές, έτσι, οι ζυγές και αυτό, και υπάρχουν διάφορες περιοχές. Τα Δωδεκάνησα έχουν σαντούρι βιολί, η Μικρά Ασία έχει σαντουρόβιολα, έτσι, γιατί από εκεί μας ήρθε. Οι Κυκλάδες είχαν κάποια στιγμή σαντούρι, μετά είναι η ζυγιά όμως που είναι νησιώτικη ζυγιά, δηλαδή βιολί λαούτο. Η Ήπειρος έχει κομπανία, έτσι. Εγώ λοιπόν τι είδα, ότι έχουμε το λαοθιέρι, ο οποίος είναι ο αρχαίος της μουσικής μας, ο οποίος παίζει το ρυθμό. Είναι το βιολί που είναι ήλιος ψηλά και η φωνή, αλλά είναι ωραίο πράγμα να υπάρχει και ένας που ανεβοκατεβαίνει μεταξύ γης και ουρανού που είναι το σαντούρι, να παίξει πίσω, να κάνει τις πλάτες, να πει μπροστά μια φράση, να φύγει, δηλαδή που ενώνει το ένα με το άλλο, σαν γέφυρα, και είναι πολύ ωραίο. Και βλέπω μετά από χρόνια ότι τώρα όλοι το χρησιμοποιούν και είναι πολύ όμορφο και πάει, δένει. Ενώ αντίθετα, ξέρω εγώ, το τουμπελέκι έχει εξαφανιστεί από τα μέρη μας και να εξαφανιστεί γιατί δεν μπορεί να παίξει αυτό που παίζει ο λαοθιέρης. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Γιατί το συζητούσαμε και πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή. Είναι και συχνοτικό το θέμα, πιστεύετε? Βέβαια, μα από εκεί ξεκινάει. Φυσική. Δηλαδή, μην μου πείτε ότι στα νησιά δεν είχαν ένα μεγάλο τουμπανά να το χτυπάνε. Όλοι είχαν. Εγώ θυμάμαι και όταν δεν είχαμε λαούτο, έπαιρνα στο τουμπανά με ένα κουτάλι και πέσαμε. Ο ένας βιολί και ο άλλος στο στρατό χρησιμοποιήσαμε και καραβάνα. Εγώ το καλύτερο γλέντι το έχω κάνει με καραβάνα. Καραβάνα. Ναι, καραβάνα άδεια στα πόδια, με 2 μπακέτες ξύλα εκεί. Και κάναμε τεράστιο γλέντι. Λοιπόν, γιατί όμως τα νησιά δεν έχουν ένα τουμπανά να παίζει μαζί? Έχουν το τουμπάκι, αλλά παίζει με το τσαμπούνα. Λοιπόν, οι άνθρωποι ακούγανε, είχαν πιο φυσικό αυτοί και τα λοιπά και σου λέει αυτό ταιριάζει. Αυτό δεν ταιριάζει. Το συχνοτικό τώρα που λέμε λοιπόν το τουμπελέκι, το τσακ του τουμπελεκιού, τσακ, είναι ακριβώς εκεί που είναι το κράτης του λαού του. 2 στις 2.200 συχνότητα. Συμφωνούμε. Ναι. Αυτά τα δυο λοιπόν, άμα τα βάλεις μαζί και δεν παίζουν το ίδιο πράγμα που δεν γίνεται να παίξουν το ίδιο πράγμα, είναι δύο πράγματα που μαλώνουν. Θα μου πει κάποιος, ρε φίλε, εμένα μ' αρέσει αυτό. Σεβαστό. Άρα γιατί να μαλώνουν τώρα δυο που είναι μαζί, γιατί να μην βοηθάει ο ένας τον άλλον. Ναι. Αυτό. Απλό. Έτσι κι αλλιώς και το λαούτο στη νησιώτικη παράδοση επεμβαίνει πολύ ρυθμικά. Δηλαδή δεν κρατάει ένα κράτημα όλο το βράδυ, οπότε όντως έρχεται σε αντιπαράθεση. Βέβαια. Άρα εσείς έχετε καθιερώσει τώρα, και για να το πάμε λίγο και στην μπάντα σας, έχετε τον Παναγιώτο Βέργο στο σαντούρι, έχετε τον Γιώργο τον Γαβρά λαούτο και τον Γιάννη το Συφνέο στο βιολί. Τον Νίκο του Σαντάνη με τουμπάκι. Ακριβώς. Το και τουμπάκι, τσαμπούνα. Το τουμπάκι μπορεί να παίξει με το λαούτο. Δεν έχει αυτό το τσακ. Οπότε είναι βαθύ όργανο. Ναι. Και ειδικά το τουμπάκι που φτιάχνει ο Τσαντάνης, γιατί φτιάχνει το τουμπάκι. Το Παριανό νομίζω. Ναι, δεν είναι Παριανό. Δεν είναι, γιατί υπάρχουν πολλοί κάνουν τουμπάκι, αλλά είναι μικρά νταουλάκια. Άλλο το νταούλι και άλλο το τουμπάκι. Είναι πολλά. Αυτό το πιο πρίμο, ας πούμε.
Δεν είναι το πιο πρώιμο, είναι πιο μπάσο. Αν ακούσει τα μπάσο που έχει το τουμπάκι, θα πει τι γίνεται. Ενώ το ταούλι έχει τη βίτσα πάνω, δηλαδή άλλο πράγμα. Ναι, ναι. Είναι βέβαια, δεν μιλάω για το μεγάλο ταούλι. Το ταουλάκι. Το ταουλάκι το μικρό έχει χαρακτηριστικά που δεν πάνε στη μουσική μας. Ναι. Αυτό. Ωραία, και κλείνει η μπάντα για να το πάμε και εκεί με την Κυριακή της Πανού. Ναι. Που νομίζω, εντάξει, δεν θα σας κάνουμε όλες τις κλισέ ερωτήσεις που συνήθως γίνεται, αλλά θέλω να μας πείτε πώς έγινε και παίξατε μαζί πρώτη φορά. Η πρώτη φορά παίξαμε τυχαία. Σε ένα θέατρο, θυμάμαι, με κάτι χορευτικά εκεί. Ναι. Και σιγά σιγά εγώ κατάλαβα ότι η Κυριακή είναι μια φωνή καθαρή ελληνική, δεν κλαίει. Το μεγάλο πρόβλημα της εποχής μας είναι ότι κλαίνε πολύ οι τραγουδιστές, πολύ κλάμα. Δηλαδή 400 χρόνια τουρκοκρατίας και δεν θα ακούσεις ένα παραδοσιακό τραγούδι να κλαίει. Έχετε ακούσει εσείς, γιατί εγώ δεν ξέρω κανένα. Είναι όλα μια χαρά, τα ακούς και λες τι ωραία. Κλάμα, έτσι, δεν μιλάμε τώρα για βυζαντινά γυρίσματα, για κλάμα. Ναι. Και τώρα 200 χρόνια που είμαστε υποτίθεται ελεύθεροι, έχουμε φέρει όλη την Ανατολή εδώ πέρα, πολύ κλάμα. Και όταν ακούς λοιπόν την Κυριακή να τραγουδάει καθαρά, έχετε δει κανένα κριτικό να κλαίει? Κριτικό, δεν θα δείτε, όχι, ρε παιδιά, όχι. Ναι. Τραγουδάνε οι άνθρωποι, αυτό εγώ θεωρώ, ας πούμε, ότι είναι ένα χρώμα ελληνικό και αυτό το πράγμα το έχει η Κυριακή. Όπως και παλιές φωνές. Πάρτε τις παλιές φωνές του Αιγαίου. Μιλία Χατζηδάκη, Άννα Καραμπεσίνη. Λοιπόν, έχετε δει καμιά τέτοια φωνή να κλαίει? Όχι. Προσπαθώ να κουμπώ στο κουμπί μου και δεν κουμπώνει. Το ακούνε από μέσα. Εντάξει. Και αυτό λοιπόν έχω δει στην Κυριακή. Εγώ το έχω χτυπήσει βαθύτατα και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε παρέα. Δόξα τω Θεώ. Μπορείτε πλέον να μην παίξετε μαζί? Μάλλον θα έχω πρόβλημα, όπως είχα και παλιότερα. Είχα παλιότερα πρόβλημα. Οπότε δεν γίνεται. Αλλά τότε εγώ είχα και μια φωνή που μπορούσα να τραγουδάω και κάπως τα βόλευα. Τώρα δεν έχω φωνή για να βγω να τραγουδήσω, να βγάλω ένα γκλέτη. Εγώ παίρνω άδεια από τη σημαία και λέω 2 ματινάδες. Δεν μπορώ όμως να βγω, να πούμε πως είναι ένα νέο παιδί σήμερα με καθαρή φωνή, στεντόρε να βγει έτσι. Ναι. Τι είναι αυτό που κερδίζει κάποιος από μια σταθερή και χρόνια συνεργασία? Από το ας πούμε να αλλάζει συνέχεια σχήματα, γιατί το βλέπουμε και στο χώρο μας ότι πηγαίνουμε πολύ με διαφορετικό σχήμα κάθε φορά. Και από το υπόλοιπο σχήμα, όχι μόνο από το ντουέτο βιολί φωνή. Γενικώς η σχέση των ανθρώπων, εκείνο που μετράει είναι ο σεβασμός. Εμείς θα είμαστε φίλοι όταν σε σέβομαι και με σέβεσαι. Σωστά. Ναι. Το ίδιο πράγμα είναι και σαν πατάρι. Όταν μαζεύεις ένα μουσικό από εδώ, ένα από εκεί, ένα από εκεί, ενδεχομένως απάνω στο πατάρι να μην σέβεται τον στον άλλο ή να μην εκτιμάει, ακόμα και να έχουν και αντιπάθεια. Ναι. Έχω δει εγώ πατάρια που παίζουν και είναι ο ένας έτσι και ο άλλος από ότι έτσι, ας πούμε, για να πάρουν το μεροκάματο. Ναι. Αν δεν υπάρχει σεβασμός, όταν λοιπόν έχεις μια ομάδα που ταιριάζεται, γιατί δεν είναι μόνο όταν παίζετε, είναι και όταν τρώτε, όταν πηγαίνετε, ξέρω εγώ, να πείτε καφέ. Όλοι οι ιδέες που έχετε. Όταν αυτό λοιπόν είναι ομόγνωμοι όλοι και έχουν την ίδια άποψη για τα πράγματα, υπάρχει ένα σεβασμός, μια αγάπη, ο ένας προσπαθεί να βοηθήσει τον άλλον και αυτό το πράγμα βγαίνει στο κοινό. Νιώθει ο άλλος ότι γελάνε αυτοί και όλα τα γελάμε. Δεν μπορεί να γελάμε και να είναι ψέματα. Το κάνουμε με την καρδιά μας. Ναι. Και αυτό είναι όμορφο πράγμα. Δεν σε κουράζει. Είναι σαν να είσαι στο σπίτι σου που λέμε. Ναι. Δεν νιώθεις στο σπίτι σου με τον πατέρα σου, τον αδερφό σου με μια καλή παρέα να νιώθεις σπίτι. Αυτό. Ενώ όταν είσαι στην πλατεία και έχεις απέναντί σου και 3 άγνωστους, είσαι κάπως. Ναι. Το ίδιο πράγμα είναι και στο μουσική. Πείτε μας μια στιγμή που έχετε ξεχωρίσει όλα αυτά τα χρόνια της πορείας σας. Είτε δισκογραφικά, είτε από ένα γλέντι, είτε το οτιδήποτε. Ναι, έχω πολλές στιγμές. Ωραίες του γλεδιού δηλαδή. Ναι. Έτσι αυτό. Και δισκογραφικά έχω πάρα πολλές ιστορίες, αλλά είναι όλες με κούραση. Σε γλέντια θυμάμαι πρωινές ώρες να είναι ο κόσμος πολύ ψηλά και εμείς και να έχουν μείνει αυτοί που πρέπει και να γίνεται μια προσευχή δηλαδή πραγματική, μεγάλη ανάταση. Θυμάμαι τέτοια πρωινά, πολύ συγκινητικά. Και τώρα φέτο ας πούμε, φέτο έπαιζα κάπου στην Πάρο και λέω το τραγούδι θέλω να βλέπω τα καράβια να ταξιδεύουν τα βράδια κτλ. Και από πάνω έχει ένα διάζωμα έτσι και είναι μια κοπέλα
Αφού το λέω και συγκινούμε και έκλαιγε. Αυτό ας πούμε είναι φοβερό. Κάτι της έλεγε ο στίχος προφανώς. Αυτό είναι επικοινωνία με τον κόσμο. Νομίζω θα συμφωνήσουμε ότι 20 χρόνια πριν, αν πηγαίναμε σε ένα νησιώτικο γλέντι, θα ήταν τελείως διαφορετικό. Αν μου πείτε, είναι λογικό, γιατί κάθε παράδοση ας πούμε εξελίσσεται. Αλλά νομίζω ότι τώρα έχουν μπει πάρα πολλά κομμάτια μέσα στο πλαίσιο του παραδοσιακού γλεντιού, έτσι, που είναι δικά σας. Ναι. Και είναι της δισκογραφίας σας κομμάτια, τα έχετε γράψει εσείς. Ναι. Πώς έγινε έτσι και κουμπώσανε παρέα με τα παραδοσιακά κομμάτια, τα δικά σας? Εντάξει, αυτό είναι σκληρή δουλειά από μένα. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Δεν είναι εύκολο πράγμα να παίζεις ένα κομμάτι κλασικό, ένα μπάλο ας πούμε, ή ξέρω εγώ ένα τραγούδι μέσα στο Αιγαίο τα νερά και από πίσω να βάλεις ένα καινούριο. Αυτό για να σταθεί, ή να παίζεις ας πούμε ένα τικ και να βάλεις ένα καινούριο τικ από πίσω, το οποίο να έχει το ύψος που έχει το παραδοσιακό. Αυτό θέλει ας πούμε πάρα πολύ δουλειά. Φαντάζομαι θέλει και ταλέντο, θέλει μια αυθεντικότητα, θέλει να είσαι ειλικρινής, καταλαβαίνετε. Αν το πετύχεις αυτό, είναι θείο δώρο. Φαίνεται ότι μετά από τόσα χρόνια, αφού υπάρχουν τραγούδια που ακόμα και τραγουδιώνται και χορεύονται και μάλιστα θεωρούνται ότι είναι παραδοσιακά, αυτό είναι καλό ας πούμε, εμένα με χαροποιεί. Γιατί δεν πρόδωσα ποτέ τη δουλειά μου, ήμουν πάντα συνεπής και ειλικρινής με αυτό που έκανα. Δεν έκανα κάτι για να το κάνω ή για να πάω να γεμίσω κάποιο μαγαζί και όλα αυτά. Το έκανα επειδή είχα να πω κάτι. Αυτό. Αλήθεια. Η αλήθεια είναι αυτή που μετράει του καθενός. Αν το κάνεις και το πιστεύεις, έχεις απέναντί σου ένα κοινό. Ό,τι αλήθεια και να είναι αυτή. Μπορεί να είναι μια αλήθεια που εμείς δεν συμφωνούμε. Δηλαδή να λες τώρα, εντάξει, αυτός είναι πολύ λαϊκός. Ναι, έχει χιλιάδες από κάτω που τον ακούνε. Γιατί και αυτοί έτσι νιώθουν. Ναι. Όλοι χρειαζόμαστε. Η μάνα μου έλεγε, ο Θεός, παιδί μου, ξημερώνει για όλο τον κόσμο. Έτσι. Εγώ λοιπόν είμαι συντονισμένο σε μια αλήθεια που ενδεχομένως υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι από κάτω, ένα κοινό έτσι, αρκετά μεγάλο, δόξα τω Θεώ, και συντονίζεται με αυτό. Λοιπόν, φέτος πήγαμε σε ένα γάμο, έπαιζε και ο Χάρης Λαούτο, τραγουδούσα εγώ, ποντιακό γάμο, και κάποια στιγμή εκεί που παίζουμε ποντιακά έρχεται μια κοπέλα και λέει «Γεια σας, μήπως μπορείτε να παίξετε το γλέντι?» Και το παίξαμε, θέλω να σου πω, με ποντιακή λύρα. Αυτό έχει γίνει παντού. Θέλω να... Στα αγγλικά και στα... Ναι, να μας πείτε πώς το αντιλαμβάνεστε εσείς, πώς το εισπράττετε, γιατί κακά τα ψέματα είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Είναι το χ του καλοκαιριού σίγουρα. Το έχουν διασκευάσει πάρα πολύ και το έχουν αγαπήσει όλοι οι Έλληνες. Ανεξαρτήτως καταγωγής. Ναι. Κοίτα, αυτό το τραγούδι ήταν από την αρχή μεγάλη επιτυχία στα μέρη μας, μέχρι που έκανε την κρίσιμη μάζα που λέμε και έφυγε προς παντού. Επίσης αυτό το τραγούδι έχει πάρα πολλά χαρακτηριστικά καινούργια. Αυτό που λέγαμε να βάλεις κάτι ας πούμε, αλλά να μην έρχεται σε κόντρα με το παλιό και να είναι κάτι διαφορετικό. Αυτό το τραγούδι, φανταστείτε, είστε μουσική και καταλαβαίνετε, είναι πάνω σε μια κλίμακα που δεν υπάρχει κανένα άλλο τραγούδι στην Ελλάδα σε αυτή την κλίμακα. Δεν υπάρχει. Μάλιστα ένας μου λέει μουσικός, πες μου τι κλίμακα είναι αυτή. Και όταν του είπα τι κλίμακα είναι για μένα, τρελάθηκε. Διότι δεν αποκαλύπτεται η κλίμακα. Έχει και εντελώς καινούργια χαρακτηριστικά. Για πείτε μας. Αυτό είναι ρε μινόρο το κομμάτι ας πούμε, ενώ στην ουσία είναι λα δόριος. Αυτό που λένε κουρτί κάποιοι. Ναι. Ναι, αλλά δεν τελειώνω εγώ στο λα. Σωστά. Εντελώς διαφορετικό. Δηλαδή ένα καινούριο μακάμι ας πούμε. Ναι. Που δεν μου αρέσει με τη λέξη μακάμι γιατί είναι πολύ μικρό. Άρα είστε εφευρέτης. Ήχος. Όχι, δεν είμαι εφευρέτης. Άιζο να βάλετε. Έχω δει αλλιώς το δώριο. Ναι. Έτσι. Επίσης είναι πολύ σωστά τα μαθηματικά του. Εγώ το έφτιαξα αυτό. Μπορώ να σας πω και άλλα, είναι πολύ ειδικά. Ενδιαφέρει την εκπομπή σας. Μιας που το λέτε αυτό, θα κάνω μια παρένθεση. Το συζητάγαμε με έναν άλλο φίλο Λαουτιέρη. Και αρμονικά νιώθω ότι είναι και παρόμοιο με το γλέντι το «Σ' αγαπάω τόσο». Ναι, βέβαια. Δηλαδή στον ίδιο κύκλο. Βέβαια. Και αυτό είναι γιατί το «Σ' αγαπάω». Εγώ δεν θα έβγαζα ποτέ το «Σ' αγαπάω τόσο». Αλλά ήταν παραγγελιά κάποιες τραγουδίστες που με πήρε και μου λέει: θέλω σε παρακαλώ μου φτιάξει ένα τραγούδι σαν το γλέντι.
Και εγώ τότε ήταν πανδημία που πίναμε το πρωί καφέ και εγώ έβλεπα τη θάλασσα και λέω δεν γράφω το τραγούδι που μου είπε η φιλενάδα μου έτσι. Ναι. Να είναι σαν το γλέντι, αλλά να μην είναι. Και έγραψα τόσο, αγαπάω τόσο. Εντάξει, είναι στην ίδια κλίμακα. Πείτε μας όλα τα ειδικά, ναι, άφοβα τα λέμε. Κοίταξε, παρθενογέννηση δεν υπάρχει στη μουσική. Όλα τα έχουν πει άλλοι πριν από εμάς. Εμείς απλά μπορούμε να φέρουμε στην επιφάνεια κάποια πράγματα που ή έχουν ξεχαστεί, αλλά που είναι στο σωστό κώδικα, να το πούμε έτσι. Ναι. Αυτό εγώ προσπαθώ και κάνω και προσέχω να φύγω όσο μου χρειάζεται, όσο μπορώ. Γιατί από ένα σημείο και μετά, αν περάσει την κόκκινη γραμμή, δεν είσαι πια στο χώρο σου, έχεις πάει κάπου αλλού που έχεις όλο το δικαίωμα να το κάνεις. Mm-hmm. Αυτό και είναι και πρέπει να το κάνεις να είναι απλό, ενώ σκέφτεσαι πολύ περίπλοκα. Εγώ δηλαδή σκέφτομαι πάρα πολλά πράγματα που τα γράφω ένα κομμάτι. Δεν είναι δηλαδή απλά. Γιατί το έχω κάνει και το άλλο. Δηλαδή να σηκώνομαι, έτσι έγραψα το όπα-όπα. Το όπα-όπα λέω, μου ήρθε η λέξη σαν τον ουρανό φαντάζεις, σαν τον ουρανό. Άλλο ωραίο, σαν τον ουρανό. Παιδί ήμουνα τότε και τι λένε μετά. Τι να πούμε, σήμερα που γιορτάζεις βρε μελαχρινό. Είχα λοιπόν ένα φίλο και μου λέει και εσύ μελαχρινό μωρέ. Έχουμε αυτό το Γιώργο τον Κονιτόπουλο και συνέχεια λέει μελαχρινό. Ενώ δεν πειράζει, μελαχρινό. Μετά περάσαν 3 χρόνια. Είπα και τα άλλα στιχάκια για να φτιάξω το όπα για να φτιάξω. Δηλαδή, ναι. Άλλη φορά έρχεται αλλιώς το τραγούδι. Όταν βλέπεις λοιπόν τώρα μετά κάνεις ανάλυση, γιατί εμένα μου αρέσει να κάνω ανάλυση, να διορθώνω τα σφάλματά μου και τέτοια έχω πάρα πολλά. Τα σφάλματά σας που έλεγα. Ναι. Καμιά φορά τα αλλάζω. Δηλαδή κάνω καινούργια δισκογραφία για να αλλάξω το λάθος και το ναι, κάνω διάφορα δηλαδή. Αλλά μου αρέσει αυτό. Δηλαδή είμαι, να το πούμε, ψωνάρας αυτό. Ναι. Δηλαδή μου αρέσει αυτό. Ναι. Αυτό. Από μικρό παιδί μου άρεσε. Είχα ένα τετράδιο και έγραφα. Και η αλήθεια είναι ότι είστε αρκετά ενθαρρυντικός και με τη νέα γενιά. Πώς σας φαίνεται όλο αυτό το σκηνικό και με τις επανεκτελέσεις που κάνουν τα νέα παιδιά στα κομμάτια? Καλό είναι. Πρέπει να κάνουν επανεκτελέσεις, να τα παίζουν, να τα νιώσουν, να τα καταλάβουν τα κομμάτια. Άλλοι θα τα βγάλουν επιδερμικά γιατί πρέπει, άλλοι θα εντρυφήσουν περισσότερο. Μόνο καλό βλέπω. Τώρα βεβαίως μην έχουμε απέτηση όταν κάποιος κάνει μια δεύτερη εκτέλεση να είναι καλύτερη ή χειρότερη, δεν το βλέπουμε έτσι. Και εγώ λέω ένα τραγούδι από τα παλιά και το λέω όπως το λέω. Ένας άλλος το λέει διαφορετικά. Δεν μένουμε εκεί, μένουμε στο τραγούδι. Τι λέει το τραγούδι? Έχει ήθος, έχει ύφος. Αυτό είναι το καλό που μένει. Έχετε ακούσει και επανεκτελέσεις, ας πούμε, κομματιών σας που μπορεί να μην σας άρεσαν? Ναι, πάρα πολλές. Παρ' όλα αυτά, εγώ νιώθω ότι είστε δεκτικός πάλι. Ναι, γιατί αυτή είναι η φύση μας. Δηλαδή είναι σαν να λέω τώρα εγώ ότι παιδιά είμαι ένας πάρα πολύ καλός τύπος και δεν κάνω και λάθη. Γελίο, ας πούμε. Δηλαδή. Ναι. Έτσι είναι. Πρώτα εγώ κάνω λάθη, γιατί να μην κάνει και κάποιος άλλος. Αλλά είναι απλό. Αν αυτός που το κάνει δεν μ' αρέσει, γενικώς τον απορρίπτω. Ναι. Αν μ' αρέσει όμως θα τον ακολουθήσω κιόλας για να πω εδώ και τα άλλα πώς τα λέει. Και... Ναι. Έχετε ασχοληθεί και με άλλα είδη πέραν του νησιώτικου? Ναι, βέβαια. Εγώ έχω γράψει και μουσική για ταινίες. Έχω ήδη κυκλοφορεί μια μεγάλη ταινία στην Amazon με σκηνοθέτη Αμερικάνου κτλ. Ο οποίος άκουσε ένα κομμάτι, Λαλούνα. Ένα κομμάτι στην πανδημία. Λέω δεν γράφω και κανένα κομμάτι από αυτά που έγραφα παλιά. Γιατί εγώ δεν ξεκίνησα να γράφω νησιώτικα. Εγώ έκανα ένα δίσκο νησιώτικα τότε για να θυμάμαι την καταγωγή μου. Όταν είχα τελειώσει από τα οδεία με τόσα χρόνια σπουδές, έγραφα σονάτες, έγραφα κλασικά. Και λέω τώρα εντάξει αυτά, αλλά να θυμάμαι και την καταγωγή μου. Και έκανα ένα δίσκο τότε με ερμηνεύτρια την Ελένη Λεγάκη, τον πρώτο δίσκο που είχε μέσα αυτά τα κομμάτια που σας είπα, τις μεγάλες επιτυχίες. Έγινε χρυσός. Ναι. Και μετά, επειδή αυτό είχε μεγάλη επιτυχία, με πίεσε ο παραγωγός, μου έδωσε και πάρα πολλά χρήματα και έκανα και ένα δεύτερο δίσκο. Και μετά λοιπόν καθιερώθηκα έτσι και οι άλλοι περιμέναν όλοι να ακούσουν νησιώτικα από μένα. Και λέω δεν είναι άσχημα να γράφω νησιώτικα. Γιατί να γράφω, ξέρω εγώ. Αλλά έχω
τις γνώσεις και μπορώ και το έχω κάνει. Αυτό έχω γράψει και επίσης και μια ταινία του Στέλιου του Ελληνιάδη που δεν έχει βγει ακόμα, αλλά θα βγει, που είναι ντοκιμαντέρ αυτό. Πώς λέγεται? Τσερνοπόλιε, που θα πει η μαύρη γης. Είναι ένα φοβερό ντοκιμαντέρ και έχει μέσα γύρω στα 48 τεμάχια μουσικής. Γιατί μου έχουν δώσει ταινία δηλαδή και το έχω κάνει πάνω, γιατί μιλάει κάνει σπικάζ, ας πούμε, μετά μπαίνουν οι ήρωες που μιλάνε και κάποια στιγμή έχουν και κομμάτια. Είναι μια φοβερή ταινία. Όταν θα βγει αυτή θα εντυπωσιαστείτε και θα μάθετε και μια ιστορία της νεότερης Ελλάδας που δεν την ξέρουμε. Ναι. Ήσασταν και είχατε κάνει και ένα μουσικό σχήμα, τους Ακρίτες. Ναι. Και παίζατε μουσική από όλη, ας πούμε, την υπόλοιπη Ελλάδα. Ναι. Άρα ασχοληθήκατε και με άλλα ιδιώματα παραδοσιακού. Μπορείτε να πείτε ότι γνωρίζετε το ίδιο καλά όπως και στα νησιώτικα, ας πούμε, τα υπόλοιπα είδη της Ελλάδας? Να σας πω, από την εποχή που έπαιζα με τη Δώρα Στράτου παίζαμε όλο το ρεπερτόριο της Ελλάδος και υπάρχει και καταγεγραμμένο στην ΙΕΝΕΔ τότε σε ταινίες. Ναι. Και εγώ ήμουν ένα παιδί από τη Σχοινούσα που μου λέγανε παίξε ένα θρακιώτικο, ας πούμε. Ναι. Το έπαιζα σαν νότες. Μια χαρά. Τέλεια. Μετά έπαιζα, ξέρω εγώ, ο Χρόνης Αηδονίδης. Παίζαμε. Ωραία. Με τον Μπέλο, με όλες τις περιοχές. Μετά δηλαδή και εκτός με τη Γυναία Δόμο Σαμίου τη σχολμένη. Ναι. Μετά λοιπόν, τι κατάλαβα, ότι για να παίξεις ένα είδος δεν σου φτάνει μια ζωή, όχι τις νότες. Τις νότες τις παίζουμε, βάζεις ένα παιδί που ξέρει το όργανο και του λες ταράμ, παπάμ, παπαραρα, έτσι. Για να φτάσει όμως να το παίξει με αυτό που λέμε χρώμα, δεν φτάνει μια ζωή, πιστέψτε με. Και είπα λοιπόν το εξής, σοφό, λέω ωραία, μια χαρά, εγώ θα ασχοληθώ με τη μουσική που είναι η μητρική μου γλώσσα, η ρίζα μου, που είναι οι Κυκλάδες βασικά και γύρω από εκεί ό,τι μπορώ, αλλά επειδή δεν υπάρχει χρόνος για να παίξεις τόσο ρεπερτόριο και τόσα τραγούδια που υπάρχουν στις Κυκλάδες, δεν υπάρχει χρόνος να ασχοληθώ και με κάτι άλλο που θα το ήθελα πολύ. Ναι. Δηλαδή να γράψω και ένα καινούριο τραγούδι υπηρώτικο. Θα το ήθελα πάρα πολύ αυτό και σαν στοίχημα με τον εαυτό μου και σαν. Αλλά δεν υπάρχει χρόνος. Ποντιακά παίξατε ποτέ? Ποντιακά, μην γελάσετε, αλλά έπαιξα σε δίσκο της Δόμνας Σαμίου μαζί με τον Σωκράτη τον Οσινόπουλο. Παίξαμε ένα κομμάτι ποντιακό, αλλά δυτικό τρόπο, ναι, με λάφτα και βιολί, το οποίο βέβαια τα ακούσεις θα πεις αυτό δεν είναι ποντιακό, δεν έχει καμία σχέση με τη λύρα, αλλά έτσι ήταν. Δηλαδή η Σαμίου το είχε καταγράψει και τα λοιπά, μας το έδωσε και το παίξαμε. Ναι. Και καμιά φορά που παίζουμε στη δουλειά για λόγους ξέρεις, παίζετε εσείς παίξαμε ένα κότσαρι, ας πούμε. Παίζετε? Παίζω, ναι. Αλλά μην φανταστείς, κάποια στιγμή θυμάμαι ήξερα και αρκετά και ήταν εντυπωσιακό έτσι πως τα παίζει, γιατί έχω, ας πούμε, γρήγορο δοξάρι που χρειάζεται. Ναι. Αλλά τα άφησα μετά, δηλαδή, γιατί δεν μου ζητάνε κιόλας, είναι άλλος κόσμος, είναι άλλη, έτσι. Ο Πόντος, η Κρήτη είναι άλλες φόρμες. Και εντάξει, καλό είναι μόνο για τις ανάγκες της δουλειάς. Τώρα, άμα είναι μια δουλειά και ο άλλος είναι από κάτω και σου λέει και βέβαια σου ζητάει κότσαρι. Γιατί μέσα του σκέφτεται πού να ξέρει να μου παίξει, ξέρω εγώ, και ένα Βαρλαντούμ, ας πούμε. Δεν σου ζητάει, ενώ να θέλει αυτό. Εντάξει. Εσείς τα ξέρετε αυτά τα χορευτικά, τα ποντιακά? Τα έχω ακουστά. Και από τη Δώρα Στράτου που λέει. Τα έχω ακουστά. Και ήμουν πάρα πολύ φίλος και είμαι με το Καλιοτζίδη, τον οποίο τον υπεραγαπάω γιατί αυτός έκανε αυτό που κάνω και εγώ, δηλαδή έκανε ένα βήμα, χωρίς να φύγει. Ισχύει. Και πάντα όταν τον ακούω τον Μιχάλη νιώθω πολύ ωραία. Ενώ το λέω στους φίλους μου, στους πόντιους, και λένε όχι, ο τάδε που τον ακούω, τον τάδε είναι πολύ παραδοσιακός, όπως έπαιζε ο παππούς του, ξέρω εγώ. Αυτό εγώ δεν το. Δηλαδή, το παρόν, ο Μιχάλης λοιπόν είχε αυτό το παρόν και μου είχε μάθει και σκοπούς αλλά όλο αυτό άμα δεν το δουλεύεις σε αφήνει. Εντάξει. Το είπατε λίγο με τη Δόμνα Σαμίου. Εγώ έχω ακούσει και από άλλη συνέντευξή στην ιστορία της πρώτης γνωριμίας, ας πούμε. Ναι. Που ήταν σε αυτό το χορευτικό, στη Δώρα Στράτου νομίζω. Ναι, στη Δώρα Στράτου λες. Ναι. Ναι, που μου λέει τέτοιους έχουμε πολλούς. Από ποια πόρτα ήρθες? Ναι. Η Στράτου με το είπε αυτό. Η Στράτου. Ναι. Η Σαμίου
είχε πει άλλο. Αλλά πάλι και αυτή την πρώτη φορά με διώξε. Ως ακατάλληλο, ας πούμε. Ναι. Και μετά συνεργαστήκαμε πόσα χρόνια, κάναμε σπουδαία πράγματα με πολύ αγάπη και κοιτάξτε να δείτε, αυτοί οι άνθρωποι παλιοί είχαν κάτι που είναι μαγικό και το προτείνω σε όλους τους νέους. Πιστεύανε τόσο πολύ στις αρχές τους που δεν θέλανε να τις προδώσουν. Ναι. Αν ας πούμε η Δόμνα Σαμίου πηγαίναμε να παίξουμε και δεν μας άφηνε να παίξουμε στην ουσία, δεν ήταν από το φόβο μην το αλλοιώσουμε, γιατί αυτή ήθελε να το μεταδώσει όπως το άκουσε. Οπότε μου έλεγε εμένα, όχι έτσι, και της έλεγα εγώ, μα είναι πάρα πολύ απλό αυτό, να το παίξουμε, τι θα πει, ξέρω εγώ, τάδε. Όχι, έτσι θα το παίξεις. Και το παίζαμε έτσι. Αυτό λοιπόν το έκανε με αγάπη για να μην αλλοιώσουμε τη μουσική και εγώ το σεβόμουν πάντα αυτό. Γιατί δεν ήταν η Δόμνα κανένας μουσικός, κανένας συνθέτης να έχει άποψη, δεν έκανε αυτό το πράγμα, έκανε άλλη δουλειά, έκανε καταγραφή, το έπαιρνε, κύριε αυτό είναι, πάρ' το εσύ τώρα και κάνε κάτι παρακάτω. Σεβαστό. Ενώ εμείς το παίζουμε και λίγο συνθέτες, το παίζουμε και λίγο, το προχωράμε, το φέρνουμε στο σήμερα. Ναι. Και μέσα από τη συνεργασία σας με τον Γιώργο Νταλάρα, ξέρουμε ότι έχετε παίξει και ρεμπέτικα. Ναι, εντάξει. Εγώ οφείλω να πω ότι πρώτα εκεί σας άκουσα, μικρός. Ναι, πρώτα όχι. στα ρεμπέτικα σας είχα ακούσει. Με τον Γιώργο Νταλάρα η πρώτη συνεργασία που κάναμε μεγάλη, πέρα από το που πηγαίναμε σε κάποιες συναυλίες, ήταν στο Μέγαρο Μουσικής με τον σκηνοθέτη τον Κώστα τον Γαβρά, με φως και με θάνατον ακαταπαύστος ο τίτλος, και παίξαμε με μεγάλες, ήταν η πρώτη φορά που έμπαινε Έλληνας στο Μέγαρο Μουσικής, με ορχήστρα κλασική, με χοροδίες βυζαντινές, με τους καλύτερους μουσικούς στα παραδοσιακά, με 3,5 ώρες πρόγραμμα, και παίξαμε από τους ύμνους, τους δερφικούς ύμνους ας πούμε, μέχρι την εποχή της Μελίτας Μαρκούρη. Ήταν μια διαδρομή της ελληνικής μουσικής. Ήταν μια φοβερή παράσταση και σας την προτείνω, νομίζω ότι υπάρχει στο διαδίκτυο. Να πείτε να ακούσετε. 3,5 ώρες. Αυτό ήταν όλο. Μετά έγινε ένα αφιέρωμα, αν θυμάμαι, στο Τσιτσάνι. Ναι. Που συμμετείχα και εγώ εκεί. Εκεί είχα ακούσει. Ναι, κοιτάξτε, εντάξει, αυτό το είδος δεν έχει κάτι για το βιολί ιδιαίτερο. Είναι ένα διαφορετικό, εντάξει. Εκεί που έχει ιδιαίτερο είναι όταν έλεγε, ξέρω εγώ, η Σμύρνη με ανακαίγεται, ή ξέρω εγώ, Σμυρνέκο, μπάλο, και ξαφνικά εκεί που είναι τα όργανα πέφτει μια τουφεκιά και μια έκρηση που υποδεικνύει τη μικρασιατική καταστροφή και όλα αυτά. Εκεί ήταν άλλη παράσταση. Ναι. Και εκεί ήθελε ας πούμε κότσια και το πετύχαμε, το κάναμε πάρα πολύ ωραία. Μετά άρχισε να το κάνουν πάρα πολύ και σαν απομίμηση, μετά έχασε το νόημά του. Και σας έχω ακούσει και με τον Μπαμπάζογλου, τον Νίκο, δίπλα. Θέλετε να μας πείτε λίγο για τον Νίκο, πώς ήταν η συνεργασία? Όπως κάνουν σήμερα οι νέοι, μια μεγάλη καρδούλα. Ναι. Ήταν ένας άνθρωπος με αλφα κεφαλαίο, ήταν ένας καλλιτέχνης, ήταν ό,τι και να πω, δεν μπορείτε να καταλάβετε το ύψος αυτού του ανθρώπου. Ήταν απίστευτος, δηλαδή ήταν το μεγαλύτερο σχολείο που είχα εγώ. Ναι, σε όλα, ήταν ένας άνθρωπος με όλα μαζί, ήταν μια ψυχούλα. Και αυτός έκανε το βήμα και πήγε λίγο παρακάτω. Ναι, βέβαια. Και έχει και πολύ βιολί μέσα. Πολύ θέμα εννοώ. Ναι. Μεγάλη ιστορία. Τι να πεις τώρα και τι να αφήσεις για αυτόν τον άνθρωπο. Και το άλλο ότι θυμάμαι, ας πούμε, από μικρός, έπαιζα, ξέρω εγώ, με το, να μην λέμε ονόματα τώρα, με τον τάδε. Μου λέγανε. Όταν τους έλεγα, έπαιξα με τον Παπάζογλου, όλος ο κόσμος. Δηλαδή υπήρχε μια αγάπη στο πρόσωπό του και δεν ήταν τυχαίο αυτό, γιατί έτσι ήταν ο άνθρωπος και ο κόσμος από κάτω το έπαιρνε αυτό. Δεν ήταν ψεύτης. Ναι. Ήτανε, χωρίς να σημαίνει καμιά φορά στην τέχνη μπορεί να, εντάξει, και το λίγο ψέμα καλό κάνει, αν το κάνει σωστά και για λόγο, ξέρεις, για καλό λόγο. Ο Νίκος ήταν ένας ήπιος άνθρωπος που δεν σήκωνε ποτέ τη φωνή του και ήταν ένας καλλιτέχνης, δηλαδή αυτό που έκανε το ένιωθε μέχρι τελευταία σαρανίδος του σώματός του, δηλαδή του αίματός του, πώς το λέμε. Ναι. Δηλαδή έβγαινε και τραγουδούσε και υπέφερε. Δεν έβγαινε να τραγουδήσει για να πάρει τα λεφτά να φύγει. Ναι, ήταν απίστευτος.
Άλλες συνεργασίες που έχετε ξεχωρίσει? Όλες οι συνεργασίες που έκανα ήταν καλές, γιατί εγώ πάντα πρόσεχα με ποιους πάω. Δεν πήγαινα με ποιον να είμαι. Και ήταν πάρα πολύ. Όλες οι συνεργασίες ήταν καλές και ο κάθε χαρακτήρας είχε τα δικά του, ας πούμε, καταλάβατε. Τώρα που λέμε για συνεργασίες, επειδή πολλές φορές γίνεται κουβέντα μεταξύ μουσικών και κυρίως θα πω και σε πιο νεανικές ηλικίες που είναι πιο δύσκολο να τα ζυγιάσεις όλα, πόσο εύκολο είναι να πεις όχι σε μια συνεργασία? Αυτή την εποχή οι νέοι, κοίταξε, όταν είσαι νέος είναι πολύ δύσκολο να πεις, και όταν το άλλο είναι λαμπερό απέναντι και σου λέει έλα και έχω και πολλά λεφτά, μετά έχεις και την ανάγκη καταξίωσης να πεις δούλεψα με τον τάδε, ας πούμε. Είναι δύσκολο, αλλά είναι θέμα χαρακτήρος. Άντε να το κάνει μια φορά για να δει, αλλά αμέσως μετά απομυθοποιείται, ας πούμε, και παίρνει το δρόμο του ο καθένας σιγά σιγά. Δηλαδή σε νέες ηλικίες πρέπει να είμαστε πιο ήπιοι και να μην είμαστε πολύ αυστηροί. Ναι. Αλλά αμέσως μετά βλέπεις, δηλαδή από τα άλλα τα συμφραζόμενα που βγαίνουν του καθενός η πορεία, που το πάει, τι τον ενδιαφέρει. Έτσι ξέρω εγώ. Αλλά είναι και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι είναι πολύ σπουδαίοι και παίζουν ωραία, αλλά μπορεί να είναι λίγο ακατοίκητο από εδώ. Ναι. Το ίδιο είναι και τραγουδιστές και κάνουν πράγματα τα οποία δεν έχουν τον άνθρωπο που θα τους πει όχι αυτό, μην το κάνεις αυτό. Το χαλινάρι. Ναι, παλιά, ας πούμε, υπήρχαν οι παραγωγοί στις εταιρείες που ήταν κάτι φοβεροί τύποι. Δηλαδή την ώρα που πήγαινε ο Γουαδαζίδης, που μας οργανούσε και έλεγε αυτό το στυλ, πήγαινε, ξέρω εγώ, η Αρλέτα με τη φωνή της, ας πούμε, και λέει: ο άλλος, ο παραγωγός, δεν της έλεγε: άντε, παιδί μου, πήγαινε να πλύνεις πιάτα. Όχι. Πήγαινε στον τάδε συνθέτη να σου γράψει ένα κομμάτι, πήγαινε και σε αυτόν. Και θα κάνουμε, ξέρω εγώ, το νέο κύμα. Υπήρχαν πίσω παραγωγή. Όταν σταματήσει να υπάρχει ο παραγωγός, αυτός δηλαδή που σε κατευθύνει και είναι μόνο τραγουδιστής, ειδικά οι τραγουδίστες είναι πολύ λίγες οι σκεπτόμενες για μένα. Πολύ λίγες, στα δάχτυλα. Οι άλλες δεν είναι. Ναι, ό,τι τους πεις τραγουδάνε, ας πούμε. Δηλαδή, λες, ναι. Είναι θέμα χαρακτήρος και με ποιον κάνεις παρέα, τι σου λέει, έτσι. Ναι. Και τι δίνεις προτεραιότητα, ποιος είναι ο λόγος, γιατί ο λόγος, είπαμε, είναι η αρχή των πάντων. Έτσι. Για ποιο λόγο το κάνεις, παιδί μου, αυτό? Εγώ καμιά φορά έρχονται και μου λένε γράψε μου ένα τραγούδι. Και του λέω για ποιο λόγο? Υπάρχει λόγος? Και δεν έχουμε σκεφτεί το λόγο. Εγώ ξέρω ποιος είναι ο λόγος, αλλά ντρέπονται να το πούνε. Άρα είναι τόσο χάλια ο λόγος που καλύτερα άστο. Να το πάμε λίγο και φέτος που έγινε ένας χαμός γενικά με τα πανηγύρια. Φαίνεται ότι το πανηγύρι είναι, ας πούμε, της μόδας. Ναι, και να σας ρωτήσω, αν θεωρείτε ότι είναι μια θετική εξέλιξη αυτό και ότι έχει έρθει η νεολαία και το έχει αγκαλιάσει πολύ, και γιατί αυτή τη χρονική στιγμή, γιατί έγινε τώρα αυτό? Το γιατί έγινε τώρα δεν μπορώ να σου πω, όμως ότι αυτό είχε σταδιακά ξεκινήσει και γίνεται. Και τώρα ήταν το μπάμα, ναι. Και τώρα τι γίνεται, ότι υπάρχουν αυτοί που είναι σχετικοί με αυτό και είναι πάρα πολλοί. Προσέχτε, είναι πάρα πολλά τα νέα παιδιά στην Ελλάδα που ξέρουν να χορεύουν. Ξέρουν τους χορούς, είναι πανέλληνες. Και είναι και οι άλλοι οι οποίοι επηρεάζονται, οι νέοι, και έρχονται και με κοιτάνε εμένα, κοιτάνε στο κινητό, με γκουγκλάρουν, ας πούμε, να δουν ποιος είμαι. Βλέπουν το σκηνικό και τώρα υπάρχουν δύο τεινά. Πρώτον, η ευθύνη που έχω εγώ, τι του λέω αυτού του παιδιού του νέου για να πει άρεση, αυτός έχει κάτι να μου πει. Ή μωρέ, αυτό εντάξει, προτιμώ το άλλο. Εδώ λοιπόν το χρέος το δικό μας. Αυτό ποια είναι η ευθύνη? Αυτό θα ήταν η επόμενη ερώτηση. Ναι. Ποια είναι η ευθύνη του μουσικού απέναντι σε αυτό? Είναι η ευθύνη του μουσικού να παίζει τραγούδια με ήθος, με ύφος, ωραία, την αλήθεια του, και να το πιστεύει. Και να διαμορφώσει ένα κοινό από κάτω. Αυτό είναι. Εσείς έχετε συγκεκριμένο ρεπερτόριο που παίζετε στα πανηγύρια ή ανάλογα με τον τόπο που παίζετε προσαρμόστηκε το ρεπερτόριο? Ακριβώς αυτό. Ανάλογα με τον τόπο που πάμε, εγώ σε κάθε τόπο που πάμε ξέρω τους παραδοσιακούς χορούς του τόπου. Οπότε κατ' επέκταση ξέρω και την ταχύτητα που χορεύει ο κόσμος στον τόπο. Και εκεί λοιπόν αρχίζω και φτιάχνω και το ρεπερτόριο και παντρεύω τα κομμάτια και λέω και αυτό μπορεί να περάσει εδώ και φτιάχνω ένα πρόγραμμα που να τους πηγαίνει. Δεν μπορείς τώρα να πας
τι να σου πω τώρα, να πας ας πούμε στη Μύκονο, που εκεί η παράδοσή τους είναι με τσαμπούνα, γρήγορη. Ναι, ναι. Και να τους παίξεις δεν γίνεται. Δηλαδή, ο άλλος σου λέει τι πονάει μέση μου ρε φίλε, θέλω να χορέψω. Δηλαδή αυτό θα σας πω μια ιστορία που έχει ενδιαφέρον. Ήμουν ένα μικρό παιδί και πάμε με τον Γιώργο Μπίλη τότε, δεκαετία του 70 μιλάμε, στη Μύκονο. Οπότε εγώ παιδάκι με κοντά πατελονάκια παίζω, αλλά παίζω καλύτερα από ό,τι παίζω τώρα. Και είναι ο Μπίλης τραγουδάει και έλεγε ο άλλος, εγώ παίξε μου να σε αγαπώ, δεν ήθελα. Έξι το κομμάτι να σε αγαπώ, δεν ήθελα, είναι ένα μέτριο σιρτό, όχι γρήγορα. Και στο τέλος λοιπόν έπαιζα το να σε αγαπώ, δεν ήθελα, σαν το κορέδευα το κομμάτι, αλλά μου έλεγε ο άλλος γρήγορα, αυτό έλεγε, μου έλεγε ο άλλος. Το πρωί λοιπόν το κεφάλι μου πήγαινε έτσι, λέω, δεν το πιστεύω αυτό. Γιατί ο κόσμος από κάτω ήθελε να ακούσει κάτι τσαμπουνιστό γρήγορο. Θα έρθει ο καλός μου, έτσι, αυτό το παλμό. Και εγώ του παίζα τα ρανταντά, ξέρω, όχι γρήγορα. Και λοιπόν σκέφτηκα το εξής. Λέω άρα πρέπει να τους γράψω εδώ μερικά κομμάτια γρήγορα και όχι να παίζουμε τα αργά σε γρήγορα, γιατί δεν μπορεί να το κάνεις αυτό. Ναι. Πάλι είναι θέμα φυσικής. Και τότε έγραψε το κομμάτι «Μπαρμπαριά σ' αφήνω, διάρα πια δεν δίνω». Όταν το έγραψε αυτό το κομμάτι τότε ήταν τόσο γρήγορο που δεν χορευόταν σε κανένα μέρος των κυκλάδων. Ναι, είναι «Μπαρμπαριά σ' αφήνω», έτσι, «Μπαρμπαριά». Είναι σαν σούστα, δεν είχαμε εμείς το χειρό. Ναι. Έγινε τόσο μεγάλη επιτυχία που το πήρανε ας πούμε οι ίδιοι αυτοί οι τσαμπουνιέριδες. Και άκουγα ένα στην τηλεόραση, λέει από πού είναι αυτό το κομμάτι, αυτό είναι τα παπαντάμα από μικονιάτικο. Μ' άρεσε γιατί ο παππούς δεν μπορούσε να φανταστεί ότι είναι καινούριο, αλλά ήξερε ότι αυτό είναι δικό μας. Ναι. Πήγαινα ας πούμε στη Σίκινο, όπως υπάρχει, αυτό είναι η πόλκα η παλιά της Σικίνου και το χορεύανε πόλκα. Λοιπόν, κάτι τέτοια, δηλαδή αυτό είναι η βασική αρχή, δεν μπορείς να φύγεις να πας τώρα ας πούμε στη Ρόδο και να μην ξέρεις ότι εκεί οι άνθρωποι θέλουν ίσο σούστα αυτό και να τους παίζεις, ξέρω εγώ, άμα χαράει στο Αιγαίο, είναι όμορφα σου λέω. Εντάξει, δηλαδή ο Ροδίτης σε κοιτάει και σου λέει τι κάνετε. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση και έχουμε και παιχνίδι για εσάς. Πείτε μας ποιον θα θέλατε να δείτε σε εκπομπή εδώ, όπως εσείς τώρα καλή ώρα. Νόμιζα θα μου έλεγες για πρωθυπουργό. Ποιον θα θέλατε να δείτε, από μουσικό? Το Νίκο του Σκαφίδα. Το Νίκο του Σκαφίδα. Ναι. Πολύ καλή ιδέα, έτσι. Ωραία. Είναι ένας νέος, ταλαντούχος, βιολάρα, φωνάρα και τα πράγματα τα λέει όπως είναι. Έχω πολλούς τέτοιους, αλλά τώρα μου ήρθε αυτός. Ναι. Αδικό κάποιος άλλος δεν πες μας κι άλλον ένα. Μου είπατε νέους, αυτός είναι νέος. Είναι ο πιο νέος από όλους και είναι συγκινητικά ωραίος. Πέστε μας και έναν ή μία παλιό. Κοίταξε, για να μιλήσει για παραδοσιακή μουσική κάποιος και να τον προτείνεις είναι λίγο... θα αδικήσεις τους άλλους δηλαδή και δύσκολο είναι και παλιό τώρα καινούριο. Εμείς λέγαμε προχθές που συζητούσαμε και του λέω να πάμε στα Κουφονίσια και να πάρουμε συνέντευξη από τη Γεωργούλα. Ναι, η Γεωργούλα είναι η φουρνάρισα του Κουφονισιού. Ναι. Με μια πολύ σπουδαία κατέργαστη πραγματική φωνή, τραγουδάει δηλαδή η γυναίκα, δεν κοροϊδεύει. Ναι. Και σίγουρα έχει να σας πει... Εντάξει, μεταξύ σοβαρού και αστείου το λέγαμε, αλλά τέτοιοι άνθρωποι αξίζουν, πιστεύω, δηλαδή να ακουστεί και... Ναι, είναι και αριστοφανική εντωμεταξύ η Γεωργούλα. Αριστοφανική. Εντελώς. Και είναι ωραίο, δηλαδή από την πρώτη στιγμή θα σας πιάσει, θα καταλάβετε περί τίνος πρόκειται. Είναι ένας ξεχωριστός άνθρωπος και σίγουρα έχει να πει κάποια πράγματα που οι άλλοι δεν τα έχουν, όπως ο κάθε άνθρωπος. Ναι. Αυτό είναι ανάλογα με το δικό σας σκεπτικό που θέλετε να πάτε τις εκπομπές σας και τι να δώσετε, το αποφασίζετε. Ναι. Ωραία, και τώρα πάμε έχουμε το τελευταίο μέρος, ας πούμε, της συνέντευξης. Κάνουμε ένα... Είστε δύσκολοι. Κάνουμε ένα παιχνίδι, ας πούμε, που είναι λίγο... Το προσαρμόζουμε κάθε φορά στον καλεσμένο. Κάνουμε λίγο πιο χαλαρές ερωτήσεις.
Τώρα σήμερα σε εσάς, επειδή έχετε γυρίσει και όλα τα νησιά, είπαμε να σας βάλουμε ένα, ας πούμε, challenge. Να μας βάλετε το ποιο νησί σας αρέσει πιο πολύ. Με ό,τι κριτήριο θέλετε. Με την παράδοσή του, με τα νερά του, με τους τόπους του. Αλλά δεν θα σας τα λέμε όλα από την αρχή. Θα πρέπει να τα βάζετε εσείς σε έναν αριθμό και όποιο κάτσει. Δηλαδή, λέω όλα τα νησιά και βάζω αριθμούς. Θα σας πούμε εμείς τα νησιά και θα μας πείτε. Αυτό το βάζω πέμπτο, ας πούμε. Αλλά μετά δεν μπορείτε να τα αλλάξετε. Να του πούμε πόσα νησιά έχουμε όμως. Για να ναι, έχουμε 7. Ναι, πρέπει να ξέρω τα νησιά όμως. Όχι, αυτό είναι το. Θα τα μαντέψετε τώρα. Ποιο μπορεί να είναι το 1, ποιο μπορεί να είναι το 2, το 3. Με το δικό σας στο μυαλό. Πώς είναι. Ξεκινά να το καταλάβω λοιπόν. Λοιπόν, το πρώτο, ας πούμε, νησί είναι η Αμοργός. Ωραία. Θα μας πείτε σε ποιο αριθμό, ας πούμε, τη βάζετε. Από το 1 σας μέχρι αρέσει το 7. πιο πολύ. Το 1 μέχρι το 7. Από το 1 μέχρι το 7. Ναι. Είναι 7 τα νησιά. Μπορεί να το βάλετε 1, αλλά μετά, για παράδειγμα, να έρθει κάποιο άλλο νησί που είναι πιο πάνω από αυτό. Βάρ το 7. 7. Την Αστυπάλαια. Βάλ την 6. Δεν θα μας παρεξηγήσουν. Όχι, θα παρακαλέσουμε τους φίλους νησιώτες. Για μένα, τι σημαίνει για μένα λες τώρα. Ναι. Εντάξει, άμα είναι τι σημαίνει για μένα, μπορώ ελεύθερα να... Ναι. Δονούσα. 6. 6 βάλαμε την Αστυπάλαια, νομίζω. Και λοιπόν, δεν μπορούμε να βάλουμε τη Δονούσα. Όχι, θα τη βάλουμε σε άλλο αριθμό. Έτσι πρέπει να πάει. Ναι. Τότε... άρα εγώ πρέπει να βάλω από το 1 μέχρι το 7 αριθμούς. Ναι. Θέλετε να το πάμε από την αρχή. Ναι, πάμε από την αρχή. Αμοργός λοιπόν. Ας έχουμε λοιπόν μια καβάτσα. 6. Ξεκινάμε την Αμοργό. Ωραία. Αστυπάλαια. 3. Ωραία. Δονούσα. 2. Πιο μπροστά η Δονούσα. Νάξος. Τι σας έκανα. Όχι. 6. Δεν μπορώ 6. 6 βάλαμε νομίζω. 5. Πάρος. 7. Και μένει στην Πάρο, έτσι. Κουφονίσια. Τι έχει μείνει. Έχει μείνει 4. 4. Όχι. Ωραία. Και 1. Και 1. Κουφονίσει πρώτο. 1. Ωραία. Γιατί τώρα έχετε το χτύπημα κάτω από τη μέση. Ναι. Σχοινούσα. Ποιο έχει μείνει, ένα νούμερο έχει μείνει. Το 4. Άντε 4. Ωραία. Θα βγάλουμε. Τι συμπέρασμα τώρα έχει βγει. Ότι σας αρέσει πιο πολύ. Ποιο βγήκε πρώτο. Το κουφονίσει. Άρα πάμε Γεωργούλα, δεν το συζητώ. Δηλαδή η λογική είναι ότι όποιος αρέσει λιγότερο. Πάει πιο πίσω. Πάει πιο πίσω. Εσείς το πάτε πιο μπροστά. Ναι. Το πρώτο, ας πούμε, που σας αρέσει πιο πολύ, μάλλον είναι τα κουφονίσια. Όχι, είναι τελείως λάθος το σκεπτικό. Εγώ το έχω εκλάβει ακριβώς τα νούμερα. Ανάποδα. Άρα, ωραία, κάτσε να δούμε ποιος κερδίζει. Το 7 ποιο βγήκε. Γιατί δεν μου λες από την αρχή ότι ποιο νησί σ' αρέσει πιο πολύ. Να σου πω από αυτά τα αυτά να σου πω η Πάρος. Εντάξει. Άρα τελείως. Τώρα βγάζει νόημα. Το η Πάρος νίκησε. Είναι, πώς το λένε, γρίφος. Δηλαδή, εγώ το σκέφτομαι διαφορετικά και εσείς διαφορετικά. Όχι, από όλα, κοιτάξτε να δείτε. Όλα τα νησιά είναι υπέροχα. Χωρίς πλάκα τώρα. Και οι άνθρωποι και οι τοποθεσίες κτλ. Αλλά είναι και μερικά νησιά που διαθέτουν και κάτι άλλο για τον καθένα. Ναι. Η Πάρος λοιπόν τώρα αυτόν τον καιρό, επειδή με φιλοξενία να το πούμε και ωραία και έχω βρει υπέροχους ανθρώπους απάνω κτλ. Και σαν τοποθεσία και σαν είναι το νούμερο 1. Σας το λέω ειλικρινά. Δηλαδή, όπου να πας θα βρεις ωραίους ανθρώπους, ωραίες. Ναι, αλλά δεν θα έχει, ξέρω εγώ τι να σου πω τώρα. Ένα ιατρείο, ξέρω εγώ. Ναι. Που μπορεί να θέλει ο καθένα. Ένα εργαστήρι. Η Πάρος είναι αυτή που συνδυάζει τα πιο πολλά πράγματα με πολύ ωραίους ανθρώπους και με ωραίες παραλίες, διότι και ωραία μαγαζιά κτλ. Τα έχει όλα. Σε μια μικρή κοινωνία για το μέγεθός της, ας πούμε. Γιατί είναι μικρό μέρος. Αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Δίνουμε και δώρο εδώ. Οπότε σας χρωστάμε ένα δώρο. Τι δώρο θα μου δώσετε? Έχουμε κάνει και εμείς μια καταγραφούλα στα ποντιακά κάλαντα. Έλα τώρα. Έχουμε μια καταγραφή με 10, νομίζω. Ναι. 10. Αυτό τι είναι εδώ? Είναι το σήμα μας. Η ορχήστρα λέγεται 1919.
και έχουμε κάνει αυτή την εργασία με καταγραφές από κάλαντα. Να ξέρετε ότι έχετε πολύ καλό νούμερο. Αν ασχολείστε με αριθμοσοφία, είναι πολύ καλό. Είναι του Θεού. Μπράβο. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο και για τη συνέντευξη. Να είστε καλά και καλή δύναμη. Και αν είπαμε και κανένα λάθος και καμία κουβέντα παραπάνω. Κανένα λάθος. Εδώ παρέα κάνουμε, έτσι. Εννοείται. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο podcast. Ναι, και κάντε και like και subscribe και καμπανάκι και τι άλλο. Μην το λες αυτό γιατί δεν το κάνει κανένας. Μην λες ποτέ τίποτα. Ναι, αλλά να το πούμε μπας και βρεθεί ένας. Όχι, όποιος θέλει να κάνει, όποιος δεν θέλει να μην κάνει. Ωραία. Να μην κάνετε ρε άμα δεν θέλετε. Μην κάνετε. Ευχαριστούμε.